σας παρουσιάσω τώρα τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να δαχτυλιδώσουμε ένα μικρό καναρίνι. Αρχικά παίρνουμε το δαχτυλίδι, το οποίο είναι μεταλλικό κλειστού τύπου, και το ντύνουμε με ένα κομμάτι Hansaplast και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ώστε να μην ξεχωρίζει από το πόδι του πουλιού και η μητέρα του το θεωρήσει ξένο σώμα και στην προσπάθειά της να πετάξει έξω το ξένο σώμα τραυματίσει το μικρό μας ή ακόμα και να το πετάξει έξω από τη φωλιά. Παίρνουμε το μικρό μας καναρινάκι, το οποίο είναι περίπου 5 με 7 ημερών, ώστε να μπορεί να περνάει το δαχτυλίδι από το πόδι του. Αλλιώς αν περάσει η 7η μέρα, 6η μέρα, ενδεχομένως να μην περνάει το δαχτυλίδι και να χάσουμε τις ημέρες δαχτυλίδωσης. Ξεχωρίζουμε τα δαχτυλάκια του μικρού καναρινιού, τα 3 μπροστινά που πάνε προς την ίδια κατεύθυνση και το ένα που πάει προς τα πίσω. Και περνάμε τα 3 μπροστινά δάχτυλα μέσα από την τρύπα του δαχτυλιδιού, προσεκτικά να μην τραυματίσουμε το πουλάκι. Αφού έχουμε περάσει τα 3 δάχτυλα σε αυτό το σημείο, τα κρατάμε προσεκτικά, απαλά και με απαλές κινήσεις πρόχουμε προς τα πίσω, μέχρι ότου φτάσει στο πίσω δάχτυλο το δαχτυλίδι. Κατά αυτόν τον τρόπο. Απαλά τραβάμε, βάζουμε προς τα μέσα και προσπαθούμε να φέρουμε το πίσω δάχτυλο έξω από το δαχτυλίδι. Το παίρνουμε και το βάζουμε πίσω στη φωλίτσα του. Τις επόμενες μέρες θα πρέπει να ελέγξουμε αν είναι όλα καλά με το πόδι των πουλιών. Μήπως υπάρξει κάποιο θέμα.